Ο μετατρέπων και αρχιοθετών τα ομήρου έπι κατά ρυθμούς ουχή νούμερα, τε και δρώσα δρόν, τα αμάδια δίδων, μανθάνει όλα στα γέας απαιτικάς διαλέκτους και χτάται το σώμα των Ελλήνων Ιησούς. Τέλος το μάθημα και άρχεται ξεκάστου τε και αφεαυτού η φύτησης. Γκέγε, κατάλαβες. Αρή ταυτότης ρία και έπι ταυτότης πέι τε και κατά συν συν σίγμα δηλαδή ταυτότης αιτίας. Πλάτων, η διαφθορά της γλώσσης προκαλεί διασάλευση λογικού. Νους ορά και νους ακούει, τα άλλα τυφλά και κοφά. Η αλεφάβητα έχει ΚΖ ίσον 27 και ΚΙ 28 αριθμογράμματα. Η αλφάβητος εκ της Αποκαλύψεως είναι η Βαβυλών η πόρνη. Ιδού η παροιμία ουδεκόπαγη γνώσκων λεγόμενη επί αγραμμάτων. Εκτάφτης όλοι αγράμματοι εστέ. Όδε η αμβροσία και το νέκταρ, θεόντε και ανθρώπων. Όδε της Μαρίας ταυτότης ρία μας, ρία ταυτότης παιδεία. Ιδού η εκ φιλοσοφίας αποκριτογράφησης των πάντων και ιδού η αλεφάβητα της φοινικής διαλέκτου και της μοναδικής ελληνικής γλώσσης. Ρία, σίγμα ΚΒ, ταφ λάμτα γάμα, ύψιλον μη δέλτα, φι νι έψιλον, χι ξι δίγαμα, ψι όμικρον ζήτα, ωμέγα πι ήτα, σαν πι κόπα θήτα. Όσοι συνεχίζουσι και το ονομάζουσιν α, προδότε ελληνικών και πράκτορες 666 ισίν. Ο μεθυμών παράκλητος έφη, ο σώζον εαυτόν σωθήτων. Υγιένε ίσον έρωσο